Woman of Impact, μια σειρά 10 podcast και βίντεο συνεντεύξεων με γυναίκες οι οποίες με τον τρόπο ζωής τους έχουν επίδραση τόσο στο επιχειρήν όσο και στην κοινωνία της Κύπρου αλλά και του εξωτερικού. Είναι μαζί μας η δικηγόρος Στέλλα Κουκούνη που παρουσιάζει τη σειρά. Σας χαιρετώ. Καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ, Κάτι. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Είναι μεγάλη χαρά να είμαι εδώ. Λοιπόν, πείτε μας κιόλας έτσι το σκεπτικό πίσω από αυτή τη σειρά το podcast. Τι θέλουμε να αναδείξουμε. Ναι. Και έχετε επιλέξει συγκεκριμένες γυναίκες οι οποίες είναι στον τομέα τους top. Ναι. Η ιδέα βασικά προέκυψε διότι ως δικηγόρος πολλές φορές το γραφείο μας εκπροσωπεί και συμβουλεύει διοικητικά συμβούλια. Πάρα πολύ συχνά λαμβάνουμε ερωτήσεις για την σύνθεση των διοικητικών συμβουλίων. Να αναφέρω ότι υπάρχει σχετική νομοθεσία που υποχρεώνει την Κυπριακή Δημοκρατία να περαστεί ντόπια νομοθεσία μέχρι το τέλος πάντων του 2026, που να ρυθμίζει τον αριθμό γυναικών που θα συμμετέχουν στα διοικητικά συμβούλια εισηγμένων εταιρείων. Οπότε υπάρχει και συνάφεια της δράσης. Είναι η Ευρωπαϊκή Οδηγία που πρέπει να περάσει στο εθνικό δίκαιο ή πέρασε και έχει απλά ένα ορίζοντα κίνηση στο 26. Ακριβώς, ναι, στο δεύτερο. Οπότε ας πάρουμε εκκίνηση αυτό το κίνητρο, αλλά γενικά και την δράση μας. Την επαφή που έχω με άλλες γυναίκες, με πάρα πολλές γυναίκες που είναι στο επιχειρήν και στον πολιτισμό στην Κύπρο, και σαν μια ευκαιρία να δημιουργήσουμε ένα άλλο πρότυπο για τα παιδιά μας. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλά στα κοινωνικά δίκτυα που λέγονται, ο τρόπος με τον οποίο οι γυναίκες παρουσιάζονται και εμφανίζονται. Οπότε ήρθε αυτή η ιδέα του Women of Impact podcast, το οποίο όντως αναδεικνύει γυναίκες σαν πρότυπα, τα οποία μπορούν να συμβουλεύονται οι νεαρότερες γενιές, οι οποίες έχουν επιτύχει κάτι στη ζωή τους, με τον τρόπο ζωής, αλλά και τον τρόπο εργασίας τους. Έχουν ήδη ολοκληρωθεί οι συνεντεύξεις αυτές? Είμαστε στις 8, έχουμε 8... Και προβάλλονται ένα επεισόδιο ή θα είναι όλα μαζί? Πού μπορεί να τα δει κανείς? Προβάλλονται όλα στο YouTube προς το παρόν, στο κανάλι μας στο YouTube. Ας το πούμε, αυτό που διαφοροποιεί το συγκεκριμένο podcast μαζί με τόσα άλλα που υπάρχουν είναι το γεγονός ότι είναι ένας συγκεκριμένος αριθμός γυναικών. Γίνεται επιλογή ανάλογα φυσικά με το για ποιες γυναίκες μιλάμε και το τι έχουν επιτύχει. Ο στόχος φυσικά δεν είναι να δείξουμε ούτε κάποιο lifestyle, ούτε ο τρόπος ζωής μέσα από ένα πιο ελαφρύ φακό, ας το πούμε, ή αν μπορούμε να το αναφέρουμε, αλλά να αναδείξουμε τις δυσκολίες που είχαν να αντιμετωπίσουν, τις προκλήσεις που έχουν ξεπεράσει μέσα από τη δουλειά τους. Συγκεκριμένα, κάτι ήθελα να αναφέρω το ότι στην Κύπρο γίνεται πάρα πολύ μεγάλη κουβέντα για το θέμα των startup και τις νεοφυείς επιχειρήσεις. Άμα ψάξει κανείς τη λέξη αυτή είτε στο Google είτε στο LinkedIn, θα βρει πάρα πολλούς άντρες καταξιωμένους οι οποίοι ασχολούνται και οι οποίοι βγαίνουν και μιλάνε για τα startups. Τούτο που θέλουμε να προωθήσουμε, να δείξουμε, είναι το γεγονός ότι υπάρχει μια γυναίκα που λέγεται Αγγέλα Παναγιώτου, η οποία ήταν στο Διοικητικό Συμβούλιο του Idea Cyprus και η οποία έφερε το 2016, αν δεν κάνω λάθος, την Κύπρο στην πρώτη θέση σε ευρωπαϊκό διαγωνισμό στις νεοφυείς επιχειρήσεις. Δεν γίνονται κάποιες αναφορές είτε στην Αγγέλα είτε σε άλλες γυναίκες οι οποίες ασχολούνται ενεργά με την πρόθεση των